35 εκατομμύρια στην Ευρώπη. Αυτοί είναι οι πληθυσμοί μεταναστών που πρέπει να εισβάλλουν σε Ευρώπη και Αμερική μέχρι το έτος 2050, σύμφωνα με αυτήν εδώ τη μελέτη του ΟΗΕ. Ο λόγος που αναφέρουν: υπογεννητικότητα. Παρότι χώρες όπως η Ουγγαρία μας δείχνουν ότι υπάρχουν αποτελεσματικές πολιτικές που μπορούν να αναστρέψουν το φαινόμενο και να αυξήσουν τις γεννήσεις, οι περισσότεροι Ευρωπαίοι και Αμερικανοί πολιτικοί προτιμούν τη λύση που τους βολεύει: αντικατάσταση πληθυσμών. Άνοιγμα των συνόρων κάθε δυτικής χώρας, ώστε να αναπληρώσουν τον αριθμό των φορολογούμενων και των καταναλωτών που τους λείπουν. Κανείς όμως δεν ζήτησε τη γνώμη μας. Κανείς δεν μας ενημέρωσε. Δεν ψηφίσαμε κάτι τέτοιο. Οι διεθνιστικές ελίτ που ελέγχουν την πολιτική και τα μέσα ενημέρωσης απλά αποφάσισαν μόνες τους, προφανώς γιατί πιστεύουν ότι είμαστε αρκετά ηλίθιοι για να αποφασίσουμε οι ίδιοι για το μέλλον μας, να φημώσουν κάθε αντίθετη άποψη, παρουσιάζοντας οποιονδήποτε εισβάλλει σαν πρόσφυγα πολέμου, αποκαλώντας ταυτόχρονα όποιους αντιτίθεται σε αυτό το σχέδιο ως απάνθρωπους ρατσιστές. Έφτασαν μάλιστα στο σημείο, το 2018, να συντάξουν στο Μαρόκο το σύμφωνο για τη μετανάστευση, βάσει του οποίου κάθε δυτική χώρα υποχρεούται να νομοθετήσει σε εθνικό επίπεδο την ποινικοποίηση κάθε αντίδραση σε αυτή την ατζέντα. Πώς όμως ξεπέσαμε σε αυτό το σημείο? Γιατί οι παππούδες μας είχαν 5 παιδιά, οι γονείς μας 3 και εμείς έχουμε με τα βίας 1,5? Η πλήση εγκεφάλου από τα ΜΜΕ ασφαλώς και βοήθησε στο να πείσει πολλούς συνανθρώπους μας να σπαταλούν τα χρήματά τους σε ανούσια καταναλωτικά σκουπίδια, κάνοντάς τους ταυτόχρονα να πιστέψουν ότι δεν τους παίρνει οικονομικά να έχουν παιδιά, αλλά μια χαρά να μπορούν να δίνουν το μισθό τους στο να αποκτούν νέο iPhone κάθε χρόνο, να έχουν συνδρομή στο Netflix, να συχνάζουν στις καφετέριες, να ανανεώνουν τακτικά την ένδυσή τους και να διαθέτουν μια μεγάλη οθόνη στο σαλόνι τους, η οποία θα συνεχίσει να τους προβάλλει την ίδια προπαγάνδα των ίδιων ΜΜΕ σε καλύτερη όμως ανάλυση. Όπου και να στρέψεις το βλέμμα σου, θα δεις διαφημίσεις για να καταναλώσεις. Αλλά το να κάνεις παιδιά, μπα, αυτό είναι πολύ ακριβό σπορ για τον μέσο άνθρωπο. Τα κορίτσια πάντα είχαν το όνειρο της μητρότητας, όχι επειδή ήσαν αναγκασμένα για κάτι τέτοιο, αλλά γιατί είναι μέρος του φυσικού νόμου. Αυτό όμως αναχαιτίστηκε τεχνιέντος σε πολύ μεγάλο βαθμό από την επινόηση του φεμινισμού, μιας αφύσικης ιδεολογίας που βάλθηκε να πείσει τις γυναίκες να κυνηγούν την ακαθόριστη έννοια μιας σταδιοδρομίας αντί τη δημιουργία μιας οικογένειας. Οι γυναίκες ξεγελάστηκαν στο ότι μπορούν να βρουν ευτυχία περνώντας τα γόνιμα χρόνια τους εργαζόμενες σκληρά και εξοδεύοντας τους μισθούς τους καταναλώνοντας ό,τι η μόδα τους επιβάλλει. Ομοίως, πολλοί άντρες πίστηκαν ότι αντί να δίνουν τα χρήματά τους στηρίζοντας τη δική τους οικογένεια, είναι πολύ καλύτερο να τα διαχετεύουν σε άχρηστες ασχολίες, παιχνίδια, πορνογραφία ή και τζόγο. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν το ότι οι γεννήσεις στο δυτικό κόσμο βρίσκονται σε πτώση. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος του σχεδίου. Το δεύτερο μέρος είναι να φέρουν εκατοντάδες εκατομμυρίων ανθρώπων από άλλες υπήρους, φυλές και πολιτισμούς, επειδή θα κάνουν εντός εισαγωγικών καλό στην οικονομία. Τα τελευταία χρόνια, πολλοί είναι εκείνοι που ξυπνούν από το λίθαργο, αντιδρώντας στην εφαρμογή αυτού του σχεδίου, και να ένας ακόμη λόγος για τις ελίτ να ονομάζουν πρόσφυγα πολέμου όποιον εισβάλλει στις χώρες μας και κακόψυχο ρατσιστή όποιον αντιτίθεται. Δεν υπάρχουν όμως αρκετοί πόλεμοι στον πλανήτη που να δικαιολογούν όλη αυτή την ανεφοριών εισβολή από τον τρίτο κόσμο, οπότε προσφάτως επινόησαν έναν άλλο όρο: την ανθρωπογενή κλιματική αλλαγή. Εσύ είσαι πάλι ο κακός της υπόθεσης, γιατί το αμαξάκι σου καταστρέφει το κλίμα του πλανήτη και γι' αυτό είσαι υποχρεωμένος να δεχτείς στη γειτονιά σου εκατομμύρια κλιματικών πλέον προσφύγων. Εσύ φουκαρά διέλυσες το κλίμα στις χώρες αυτών των αθώων ανθρώπων και τώρα οφείλεις να μοιραστείς τη γη των προγόνων σου με αυτούς. Παράλληλα, τα ΜΜΕ σφυροκοπούν τους εισβαλλόμενους πληθυσμούς με εικόνες μεικτών φιλετικά ζευγαριών, προκειμένου να προωθήσουν τη δημιουργία μιας νέας μηγάδας φυλής δούλων που δεν θα είναι σε θέση να νιώθει οικία με οποιαδήποτε εθνικότητα ή κουλτούρα. Το σλόγγαν είναι «Είμαστε όλοι ένα». Μία φυλή, μία εθνικότητα, μία γλώσσα, μία θρησκεία, μία κουλτούρα, κάτω από μία παγκόσμια κυβέρνηση. Η εκτέλεση αυτού του σχεδίου, όπως είναι φυσικό, δημιουργεί εντάσεις, οθώντας όλο και περισσότερο κόσμο προς τον εθνικισμό, προς τη διαφύλαξη των αξιών του δυτικού πολιτισμού και προς την αποκαλούμενη ακροδεξιά. Ακόμα όμως και αυτή την εξέλιξη μπορεί παραδόξως να την εκμεταλλευτεί η ατζέντα. Η δημιουργία συγκρούσεων ανάμεσα σε ασύμβατες ομάδες μέσα στις δυτικές κοινωνίες εξυπηρετεί το σχέδιο των ελίτ, μιας και η αντιπαράθεση αντιθετικών πολιτισμών μπορεί να γίνει τόσο έντονη, ώστε η κυβέρνηση να προτείνει τη δική της σοφή λύση. Δηλαδή, τερματισμό της ελευθερίας του λόγου, απαγόρευση της οπλοκατοχής, στενή παρακολούθηση των πάντων και ουσιαστικά δημιουργία μιας δυστοπικής κοινωνίας σκλάβων, όπως αυτή παρουσιάστηκε στο βιβλίο 1984 του George Orwell. Υπάρχει όμως κάτι που μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Πρώτον, η βία δεν είναι η λύση. Υπάρχουν ήδη πολλοί ανάμεσά μας που προσπαθούν να μας πείσουν ότι το πρόβλημα μπορεί να λυθεί μέσω της βίας. Οι περισσότεροι από αυτούς όμως ουσιαστικά είναι άνθρωποι που δουλεύουν για τον εχθρό.
Ο εχθρός θέλει πολύ να μας δει να καταφεύγουμε στη βία, προκειμένου να βρεθεί στη θέση να μας αφαιρέσει τα δικαιώματά μας ευκολότερα και γρηγορότερα. Δεύτερον, διαδώστε την αλήθεια. Η πλειονότητα των συνανθρώπων μας έχει δεχτεί, όπως όλοι μας, τρομερή πλήση εγκεφάλου και είναι σε μεγάλο βαθμό εξαρτημένοι από τα συστημικά μηνύματα που φτάνουν στις οθόνες τους καθημερινά. Βοηθήστε τους να δουν την πραγματικότητα, μιλήστε τους για αυτά τα θέματα. Φτιάξτε λογαριασμούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δημιουργήστε ιστοσελίδες ή βίντεο ή κάντε οτιδήποτε άλλο που να ενημερώνει και να αφυπνίζει. Μη μένετε αδρανείς και παθητικοί σε αυτή την υπαρξιακή αναγκαιότητα. Τρίτον, βρείτε το τέρι σας και φροντίστε να κάνετε οικογένεια. Τα παιδιά θα δώσουν στη ζωή σας άλλο νόημα και ουσιαστικά είναι οι μελλοντικοί πολεμιστές που θα αγωνιστούν για να αποτρέψουν την εξαφάνιση της φυλής και του πολιτισμού μας από αυτόν τον όμορφο πλανήτη.